Η εταιρεία προϊόντων μαγνητοθεραπείας Physical Health θα σας παρουσιάσει τώρα τις μαγνητικές ζώνες μέσης και κοιλιάς. Οι μαγνητικές ζώνες μέσης και κοιλιάς είναι μιας πρώτης τάξεως λύση για προβλήματα της κοιλιάς και της μέσης. Η μέση είναι μια περιοχή του σώματος που μας ταλαιπωρεί συχνά και μερικές φορές σε καθημερινή βάση. Υπάρχουν προβλήματα στην περιοχή της μέσης που μας ταλαιπωρούν από απλή νευρόπονη μέχρι χρόνιες οσφιαλγίες. Η εταιρεία Physical Health προτείνει μία σειρά από ζώνες ιδανικές να σας βοηθήσουν στα προβλήματα της μέσης. Σας παρουσιάζουμε τη μαγνητική ζώνη μέσης και κοιλιάς 9 μαγνητών με κωδικό 103Β στην τιμή των 50 ευρώ. Παρέχει μια ήπια μαγνητική ενέργεια στην περιοχή, ιδανική για μικρές ή παροδικές τοπικές ενοχλήσεις. Πόνοι που προέρχονται από βάρη, ορθοστασία, από κακές συνθήκες εργασίας ή ψήξη θα αρχίσουν να υποχωρούν με αυτή τη μοναδική ζώνη. Η μαγνητική ενέργεια διεισδύει στα οστά και στα νεύρα της περιοχής, βοηθώντας τα να επανέλθουν στη φυσική τους κατάσταση. Η μαγνητική ζώνη μέσης και κοιλιάς βοηθάει στην καλύτερη κυκλοφορία του αίματος στην περιοχή. Φοριέται μία ώρα πρωί και βράδυ για πρόληψη και καταπολέμηση των προβλημάτων της μέσης, αλλά και για όση ώρα θέλουμε κατά τη διάρκεια πόνων ή ενοχλήσεων. Κατά τη διάρκεια του ύπνου δεν πρέπει να φοράμε τη ζώνη. Όταν η μαγνητική ζώνη μέσης φορεθεί από την μπροστινή μεριά, βοηθάει στα προβλήματα της κοιλιάς, όπως κυλόπονους ή εντερικά προβλήματα. Η μαγνητική ενέργεια ενεργοποιεί το έντερο και συμβάλλει στην καλύτερη λειτουργία του, ιδανική σε περιπτώσεις δίαιτας. Μαγνητική ζώνη μέσης και κοιλιάς 9 μαγνητών, κωδικός 103Β με 50 ευρώ, συμπεριλαμβανομένων και των εξόδων αποστολής, χωρίς καμία άλλη επιβάρυνση. Υπάρχουν όμως και πιο σοβαρά προβλήματα στην περιοχή της μέσης που ξεκινούν από επίμονους καθημερινούς πόνους και καταλήγουν σε χρόνιες δισκοπάθειες και οσφιαλγίες. Σας προτείνουμε τη μαγνητική ζώνη μέσης και κοιλιάς 12 μαγνητών, κωδικός 103Α, στην τιμή των 70 ευρώ. Η έντονη μαγνητική ενέργεια της ζώνης αυτής βοηθάει τους τραυματισμένους ιστούς και σπονδύλους να επανέλθουν στη φυσιολογική τους κατάσταση και ανακουφίζει από τους πόνους. Με τον καιρό θα δείτε αποτελέσματα που δεν θα τα πιστεύετε. Φοριέται μία ώρα πρωί και βράδυ καθημερινά για πρόληψη και καταπολέμηση του προβλήματος, αλλά και κατά τη διάρκεια πόνων και ενοχλήσεων. Μπορεί επίσης να φορεθεί και από την μπροστινή μεριά για πιο έντονα προβλήματα στην περιοχή της κοιλιάς. Αρκεί να φοράτε τη ζώνη μέσης και κοιλιάς για μισή με μία ώρα κάθε πρωί και βράδυ. Μπορείτε να τη φορέσετε και στη διάρκεια της ημέρας αν υπάρξουν ενοχλήσεις ή πόνοι. Τη δένετε από μπροστά για να εστιάσει η ενέργεια της ζώνης στη μέση και πίσω για να εστιάσει στην κοιλιά. Οι μαγνητικές ζώνες μέσης και κοιλιάς ανακουφίζουν τόσο τα πεπτικά προβλήματα όσο και οσφυϊκά προβλήματα και δισκοπάθειες. Ξεκουράζουν επίσης τη μέση από την ορθοστασία και διευκολύνουν τη δίαιτα. Αποκτήστε τώρα τη μαγνητική ζώνη μέσης και κοιλιάς 9 μαγνητών, κωδικός 103Β, στην τιμή των 50 ευρώ ή τη μαγνητική ζώνη μέσης και κοιλιάς 12 μαγνητών, κωδικός 103Α, στην τιμή των 70 ευρώ, συμπεριλαμβανομένων και των εξόδων αποστολής, χωρίς καμία άλλη επιβάρυνση.